Οι περισσότερες γυναίκες μετά τα 60 φοράνε φορέματα των οποίων η γραμμή δεν κολακεύει καθόλου τη σιλουέτα τους και αυτό δεν είναι δικό τους λάθος. Κανείς δεν τους εξήγησε ότι πολλές από τις μόδες που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο έχουν σχεδιαστεί για γυναίκες με τα μισά τους χρόνια, οι οποίες έχουν τελείως διαφορετικές ανάγκες ως προς την εφαρμογή των ρούχων. Αλλά αυτό αλλάζει τώρα. Υπάρχουν 7 πολύ συγκεκριμένοι τύποι φορεμάτων που πετυχαίνουν κάτι για το οποίο σχεδόν κανείς δεν μιλάει. Εξισορροπούν τις οπτικές αναλογίες τόσο αρμονικά που η περιοχή της κοιλιάς πάβει να είναι το πρώτο πράγμα που παρατηρούν οι άλλοι ή το πρώτο πράγμα που προσέχετε εσείς οι ίδιοι στον καθρέφτη. Τέρμα πια στο διαρκές ρούφιγμα της κοιλιάς. Ξεχάστε τους περίπλοκους συνδυασμούς με πολλά επίπεδα που σας κάνουν να φαίνεστε διπλάσιες. Ξεχάστε τα στενά λαστέξ που θέλετε να βγάλετε από πάνω σας αμέσως μόλις επιστρέψετε στο σπίτι. Μιλάμε για 7 φορέματα που πραγματικά λειτουργούν. Μάλιστα, το φόρεμα νούμερο 4 οι περισσότερες γυναίκες το προσπερνούν τελείως και γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο είναι τόσο αποτελεσματικό. Πριν ξεκινήσουμε όμως, όποια από εσάς έχει σταθεί μπροστά στην ντουλάπα της νιώθοντας ότι τίποτα δεν της τρώνει σωστά, ας εγγραφεί τώρα σε αυτό το κανάλι και ας ενεργοποιήσει το καμπανάκι. Κάθε εβδομάδα θα βρίσκετε εδώ συμβουλές που θα βοηθήσουν πραγματικά την καρνταρόμπα σας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Φόρεμα νούμερο 1. Το κρουαζέ φόρεμα. Wrap dress. Ας ξεκινήσουμε με ένα φόρεμα που κάνει αθόρυβα μικρά θαύματα εδώ και δεκαετίες. Πριν προλάβει κάποια να σκεφτεί ότι γνωρίζει ήδη αυτό το κλασικό κομμάτι, ας μείνει λίγο ακόμα μαζί μας. Πολλές γυναίκες φοράνε το κρουαζέ φόρεμα με λάθος τρόπο και γι' αυτό δεν βλέπουν το επιθυμητό αποτέλεσμα. Το κρουαζέ δημιουργεί μια διαγώνια γραμμή που διασχίζει το σώμα. Αυτή ακριβώς η διαγώνιος κάνει τη διαφορά. Οδηγεί το βλέμμα με τέτοιο τρόπο που λεπταίνει και μακραίνει τη σιλουέτα φυσικά. Αλλά εδώ είναι το μυστικό που κανείς δεν εξηγεί σωστά. Το σημείο που δένει το φόρεμα πρέπει να είναι στο σωστό ύψος. Δεν είναι απαραίτητα η φυσική γραμμή της μέσης, η οποία συχνά είναι πιο ψηλά αλλά λίγο πιο κάτω, εκεί όπου ο κορμός δείχνει πιο αρμονικός. Αν το δέσιμο καθίσει εκεί, δημιουργείται η αίσθηση μιας καλοσχηματισμένης σιλουέτας χωρίς να πιέζει τίποτα. Για γυναίκες άνω των 60, τα ιδανικά υφάσματα είναι αυτά που πέφτουν μαλακά αντί να κολλάνε στο σώμα. Το ζέρσεϊ, το ματκρέπ και τα απαλά μείγματα βισκόζης είναι εξαιρετικές επιλογές. Αυτά τα υλικά κινούνται μαζί με το σώμα, δεν το πολεμούν. Αντίθετα, καλό είναι να αποφεύγετε τα πολύ σκληρά υφάσματα ή τα έντονα γυαλιστερά, σατέν, καθώς αντανακλούν το φως και τραβούν την προσοχή ακριβώς στα σημεία που θέλουμε να περάσουν απαρατήρητα. Μια πρακτική συμβουλή: ένα καλοραμένο κρουαζέ σε ένα σταθερό χρώμα ή με ένα μικρό, διακριτικό μοτίβο θα κάνει τη δουλειά του χωρίς να χρειάζεται ακριβές ετικέτες σχεδιαστών. Φόρεμα νούμερο 2. Το φόρεμα σε γραμμή fit and flare. Αυτό το κόψιμο εκπλήσει πάντα ευχάριστα. Το fit and flare είναι εφαρμοστό στο πάνω μέρος του σώματος και ανοίγει προς τα κάτω από τη μέση ή τους γοφούς. Τι σημαίνει αυτό για την περιοχή της κοιλιάς? Επειδή η φούστα έχει ήδη όγκο και ανοίγει, το βλέμμα δεν σταματά στην κοιλιά, αλλά συνεχίζει αυτόματα προς τα κάτω. Η σημαντικότερη λεπτομέρεια είναι το πού ξεκινά το άνοιγμα. Για τις γυναίκες άνω των 60 που θέλουν να καλύψουν λίγο την περιοχή της κοιλιάς, το άνοιγμα πρέπει να ξεκινά κατά προτίμηση από το κόκαλο της λεκάνης ή λίγο πιο κάτω και όχι ακριβώς στη μέση. Αν ξεκινά πολύ ψηλά, το ύφασμα μπορεί να πετάει ακριβώς πάνω στην κοιλιά. Αν όμως ξεκινά λίγο πιο χαμηλά, ο όγκος δημιουργείται κάτω από αυτή τη ζώνη. Ένα τέτοιο φόρεμα σε μήκος μίντι, μεταξύ γονάτου και αστραγάλου, είναι ιδιαίτερα κολακευτικό, καθώς δημιουργεί μια μακριά κάθετη γραμμή που σας κάνει να φαίνεστε ψηλότεροι. Φόρεμα νούμερο 3. Το σεμιζιέ shirt dress. Το φόρεμα πουκάμισο είναι από τα πιο υποτιμημένα ρούχα. Γιατί λειτουργεί τόσο καλά? Έχει μια συγκεκριμένη δομή από τους ώμους και κάτω. Αυτό σημαίνει ότι δεν ακολουθεί κάθε καμπύλη του σώματος, αλλά ρέει γύρω του. Αυτή η μικρή απόσταση μεταξύ υφάσματος και σώματος δημιουργεί ένα πολύ κολακευτικό εφέ. Ιδιαίτερα χρήσιμα είναι τα σεμιζιέ με κουμπιά σε όλο το μήκος, καθώς δημιουργούν μια κάθετη γραμμή στο κέντρο που αδυνατίζει. Μπορείτε να φορέσετε ζώνη, αλλά μόνο αν είναι χαλαρή. Μια ζώνη δεμένη ελαφρώς πιο ψηλά κάτω από το στήθος, Steel Empire, αναδεικνύει το πιο στενό σημείο του κορμού, αφήνοντας χώρο στην κοιλιά. Υφάσματα όπως το λινό, υποπλίνα ή το χαμπρέ είναι ιδανικά για την Ελλάδα, καθώς κρατούν το σχήμα τους και δείχνουν κομψά τόσο με φλατ σανδάλια όσο και με χαμηλό τακούνι. Φόρεμα νούμερο 4. Μάξι φόρεμα με έξω τους ώμους. Off shoulder. Αυτό ίσως σας εκπλήξει. Όταν η προσοχή μεταφέρεται ψηλά στους ώμους, στις κλείδες και στον ντεκολτέ, το βλέμμα απομακρύνεται αυτόματα από τη μέση. Το μάξι μήκος παίζει καθοριστικό ρόλο εδώ, γιατί το σώμα γίνεται αντιληπτό ως μια ενιαία, μακριά φόρμα. Για γυναίκες άνω των 60, το ντεκολτέ και οι ώμοι είναι σημεία που συχνά διατηρούν την κομψότητά τους. Αποφύγετε όμως τα μοντέλα με πολύ σφιχτά λάστιχα που πιέζουν. Προτιμήστε ένα πιο χαλαρό άνοιγμα. Φόρεμα νούμερο 5. Το φόρεμα σε γραμμή Empire.
Αν υπάρχει ένα φόρεμα που γεννήθηκε για να καλύπτει την κοιλιά, είναι αυτό. Έχει τη ραφή ακριβώς κάτω από το στήθος και από εκεί το ύφασμα πέφτει ελεύθερα. Τίποτα δεν πιέζει, τίποτα δεν διαγράφει. Είναι εξαιρετικά άνετο για πολλές ώρες, επιτρέποντάς σας να κινείστε, να κάθεστε και να γευματίζετε χωρίς άγχος. Το μυστικό είναι το ύφασμα. Επιλέξτε κάτι ελαφρύ όπως σιφόνι ή βισκόζι. Φόρεμα νούμερο 6. Το φόρεμα σε γραμμή τραπεζέ. Τράπεζα. Πολλοί νομίζουν ότι αυτό το στυλ μοιάζει με σκηνή, αλλά αυτό είναι λάθος. Επειδή το σχήμα ξεκινά από τους ώμους και ανοίγει ελεγχόμενα προς τα κάτω, δείχνει μοντέρνο και αρχιτεκτονικό. Φαίνεται σαν μια συνειδητή επιλογή μόδας και όχι σαν μια προσπάθεια να κρυφτεί κάτι. Αυτή η αυτοπεποίθηση αλλάζει όλη την εμφάνιση. Συνδυάστε το με μια πλατφόρμα ή ένα χαμηλό wedge πέδιλο για να δώσετε ύψος στα πόδια και να ισορροπήσετε τον όγκο. Φόρεμα νούμερο 7. Το bodycon με στρατηγικά πάνελ. Collar blocking. Θα πείτε bodycon μετά τα 60. Κι όμως, αν το φόρεμα διαθέτει σκούρα πλαϊνά πάνελ που διατρέχουν κάθετα το σώμα, δημιουργεί μια οπτική ψευδαίσθηση που στενεύει τη μέση θεαματικά. Το ανθρώπινο μάτι ακολουθεί τις αντιθέσεις. Ένα τέτοιο φόρεμα σε μίντι μήκος είναι μία από τις πιο κομψές και δυναμικές επιλογές. Αυτά ήταν τα 7 φορέματα. 7 γραμμές που λειτουργούν πραγματικά, χωρίς λαστέξ και χωρίς να ξοδέψετε μια περιουσία. Σας δίνουν τον έλεγχο του τι θα προσέξουν οι άλλοι πάνω σας. Γράψτε μου στα σχόλια ποιο από αυτά τα 7 θα δοκιμάζατε πρώτο. Αν σας βοήθησε το βίντεο, κάντε ένα like, παίρνει μόνο 2 δευτερόλεπτα και μας βοηθά να συνεχίσουμε. Και αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, το κουμπί είναι ακριβώς εδώ.